Σβησμένες όλες οι φωτιές, οι πλάστρες μες στη χώρα. Στην εκκλησιά, στον κλίβανο, στο σπίτι, στα εργαστήρι, παντού στο κάστρο, στην καρδιά, τα ποκαίδια, οι στάχτες. Πάει και ο ψωμάς, πάει και ο χαλκιάς, πάει και η γυναίκα, πάνε τα παλικάρια, οι λειτουργοί και του ρυθμού οι τεχνίτες, του λόγου και οι προφήτες. Τα χέρια είναι παράλυτα και τα σφυριά παρμένα και δε σφυροκοπά κανείς τάρματα και τα λέτρια και η φούχτα κάποιου ζυμωτή λίγο σιτάρι αν κλείσει δε βρίσκει την πυρή ψυχή ψωμί για να το κάμει. Και από κατάκρια χόβολη μες στη γωνιά και ακόμα και πιο πολύ από τη γωνιά που του σπιτιού η καρδιά είναι κακοκατάντησε η καρδιά του ανθρώπου. Κρίμα, κρίμα. Σκοτεινό ρέπιο και η εκκλησιά και δίχως πολεμίστρες στο κάστρο και χορτάριασε και έγινε βοσκοτόπι. Και ο μέγας έρωτας μακριά και είναι άβουλος ο άντρας κι άπραχτος και στο πλάι του χαμοσυρτή η γυναίκα κυρά της έχει τη σκλαβιά και δούλο της το ψέμα. Σβησμένες όλες οι φωτιές, οι πλάστρες μες στη χώρα. Τραγούδι των ηρώων, εμπρός τραγούδι των ηρώων. Απάνω από τα πόσταχτα άναψε, ο φλόγα λάμψε. Κανένα χέρι δεν θα δεις απάνω σου να πλώσει, να θρέψισε, να ζεσταθεί, να πάρει από το θυμό σου, να σπήρισε στην εκκλησιά, στον κλίβανο, στο σπίτι, να σε φωλιάσει στην καρδιά, στο κάστρο, στα εργαστήρι. Φλόγα, εσύ τότε αβόηθητη γέρμη, εσύ φλόγα, κρύψου και κάμε τη μνημούρη σου τη στάχτη και μη σβήσεις. Γιατί θα έρθει κάποιος καιρός και κάποια βγή θα φέξει και θα φυσήξει μια πνοή μεγαλοδύναμη, άκου. Από ποιο στόμα ή από ποιο χάος θα χυθεί δεν ξέρω. Μπορεί από την Ανατολή, μπορεί και από τη Δύση. Ποιος ξέρει, μην από το βορειά, μην από τα μεσημέρια. Τάχα θα βγει από τα τάρταρα για θα ρίχτει από τ' άστρα. Δεν ξέρω. Ξέρω πως θα έρθει και με το πέρασμά της μέγα και θείο και μυστικό και αξίγητο θα σκύψουν οι κορφές όλες, οι φωτιές θα ξαναδώσουν όλες. Στην εκκλησιά, στον κλίβανο, στο σπίτι, στα εργαστήρι, στο κάστρο, στην καρδιά, παντού στα ποκαίδια Απρίλης. Και σαν θεόνα γάλματα θαυματουργά πλασμένα να ηχολογάνε μουσικά σαν τα φιλίο κυρίλιος και σαν χλωρά ισχυρόδεντρα που δεν τους απολείπουν ζαχαροστάλαχτη καρπή χειμώνα καλοκαίρι να ο ψωμάς και να ο χαλκιάς να και η γυναίκα να τα παλικάρια οι λειτουργοί να του ρυθμού οι τεχνίτες του λόγου να οι προφήτες. Και όταν τριγύρω σου οι φωτιές ανάψουν πάλι οι πλάστρες, ξαναζωντάνεψε και εσύ και ρίξου, ο φλόγα, και κύλησε και πέρασε στα διάπλατα της χώρας και στις ψυχής τα πόβαθα και πλάσε τα και ζήστα, γιωμάτα ροδοκόκκινα παιδιά τα καρδιοχτύπια, και πλάσε τους και ζήσε τους κάποιους καημούς πατέρες, και κάποιες γνώμες πλάσε τις και ζήσε τις μητέρες, και κάμε αδέρφια τα όνειρα και τα έργα, εμπρός τραγούδι. Σβησμένες όλες οι φωτιές. Τραγούδι των ηρώων. Ο γιος της χείρας έβγαλε διάτα ο κρούταγος της βουργαριάς ο τσάρος. Δίνει στους δούλους λευτεριά και στους ξενιτεμένους δίνει πατρίδα ανάθεμα στο σκλαβωτή στον γκρούμο. 20 χρόνους λιώνανε στα χαραξένα κι οι άντρες γεράσαν, άντρες γίνηκαν οι νι, λεβέντες τώρα και τα παιδιά, μητέρες οι παιδούλες. Όλα φεύγουν. Τρισάθλια τα γεράματα, κακόμοιρα τα νιάτα που ανθούνε και καρπίζουνε στα ξένα σκλαβωμένα. Μα τώρα αλλάξαν οι καιροί, τον κρούμο γη τον τρώει, στην πόλη τώρα Θεόφιλος ο Συνετός ορίζει, τώρα του κρούμου το σπαθί κρέμεται και σκουριάζει. Έβγαλε διάτα ο κρούταγος της βουργαριάς ο τσάρος. Κόπαδια στα περνάν αργά και οι δούλοι αργά και οι ξένοι πάνε. Ψηλάθε από θρονή ξαγναντευτής ο τσάρος και είναι γυναίκες με παιδιά και με ραδιά γερόντι και από το βαρύ φόρτο μας σκευρώνεται και γέρνει λεβέντι μου ο καλόχτιστος ο τείχος του κορμιού σου και είναι η παρθένα στην τροπή και στα ξεσκίδια μέσα πείνα περνά και δυστυχιά και γύμνια και τρομάρα και η ολόδρωση της ομορφιάς ανθεί από το λιοπύρι σκληρά καμένη της σκλαβιάς και χοντροδουλευτάδες οι αρχόντι παραλάματα και από την κακοπάθεια. Ρόδα για νύχιο σκλαβωτής για τους δικούς του τάχε και μόνο τα τριβόλια του πάντα ένιωθε και ο σκλάβος. Και ο γύλιος πώς τους φλόγιζε χωρίς να τους ζεσταίνει και εσύ είσαι πώς τους πάγωνες χωρίς να τους δροσίζεις. Και όλο περνάν οι σκλαβωμένοι εμπρός του και πότε αναστενάζουνε και πότε αχνογελάνε και σμίγουν πόνος της σκλαβιάς και ελπίδα της πατρίδας μέσα στα αναστενάσματα και μέσα στα αχνογέλια.
Κάμετε ακόμα υπομονή και πάρτε ακόμα δρόμο και κάτω από άλλους ουρανούς, άλλη γη θα πατήσετε, θα κόφτε τα τριαντάφυλλα, θα σας ζεστάνει η ζέστα του ηλιού σαν γόρφος μητρικός, θα το ρουφήχτε μάνα το δρόσος. Πάσαν ομορφιά, πατρίδα, εσύ την έχεις. Ιδωλολάτρης άκαρδος, ο Κρούταγος, ο τσάρος. Ψες ήταν που το Μανουήλ τον Άγιο το Δεσπότη μαρτυρικό του φόρεσε στεφάνι του Δεσπότη. Μα τώρα η χάρη του Θεού σαν να τον έχει αγγίξει, μέρεψε και το χαίρεται κρυφή χαρά του, που είναι της λευτεριάς ο μοιραστής, τάχαρου σκλάβου κόσμου προσκύνημα. Μπρος του περνάν και γονατάν και σκύβουν. Μόνο ένας μπρος του σαν περνά, δε γονατά, δε σκύβει. Δράκος δεν είναι στο κορμί, στα χρόνια δεν είναι άντρας. Ψες ήταν που παιγνίδιζε με τα παιγνίδια γόρι. Νάτος, ψηλός και αλήγιστος και ευγενικός και ωραίος και στρατοκόπος ξέγνιαστος, λεβέντης γαβριασμένος και η φορεσιά του αρχοντικιά και η αυγερινή του ιόψη και χρυσαϊτή ολοτρόγυρα του σάκου του χεντίδια. Τον αγραντεύεις και νογάς πως δεν το ξέρει εκείνος το σκύψιμο του δουλευτή καθώς το ξέρουν οι άλλοι. Τον αγραντεύεις και νογάς καθώς ολόανθος είναι πως δεν τον ήβρε πουθενά να τον πυρώσει ο γύλιος. Στου ηλιού την πύρη δούλευαν για εκείνον οι άλλοι και οι άλλοι και φτωχοντύνονταν γι' αυτόν για να τον έχουν πάντα ντυμένο στα λαμπριάτικα και σαν να καρτερούσαν από αυτόν και το κύλισμα της πέτρας και το ανάστα. Στη λεβενδιά του πέτεται κι ας είναι με τους σκλάβους. Δε λες πως πάει στον τόπο του ραγιάς από τα ξένα, λες από πόλεμο γυρνά και θρόνος τον μπροσμένη. Μόνος αυτός δε γονατά, μόνος αυτός δε σκύβει. Και ο βασιλιάς ξαφνίζεται, ρωτά, ποιος είναι εκείνος που δε με προσκυνά, ποιος είναι. Είναι της χείρας, είναι ο γιος, μονόκλωνος βλαστός. Για φέρτε τον μπροστά μου. Σαν έρθει από βροχόνερο μανιωμένο ποτάμι και πλημμυρίσει και χυθεί και πελαγώσει ο κάμπος και συνεπάρει τα δεντρά και τα σπαρτά σκεπάσει και οπόχει την καλύβα του κατάμεσα του κάμπου ξυπνώντας νύχτα ανέλπιστα βουητό χαμού γρικήσει και δεν μπορεί να πάει μπροστά και μήτε πάει και πίσω γιατί μπροστά είναι κύματα και ρέματα είναι πίσω και αχνίζει και βουβαίνεται και τρέμει και απομένει. Στου λιτρωμού την πόρτα ομπρός όμοια ο λαός ο σκλάβος αχνίζει και βουβαίνεται και τρέμει και απομένει. Απάντεχο το μπόδισμα του ακριβογιού της χείρας και δεν μπορεί να πάει μπροστά γιατί του λείπει εκείνος και πίσω ανήμπορος να πάει γιατί η σκλαβιά είναι πίσω. Και ακούστηκε πνιχτή φωνή «Μπομπό καημένα αδέρφια, ο κανακάρης και ο ακριβός δεν θα γυρίσει πίσω, στου βούργαρου τη δούλεψη θα φάει τα νιάτα ο ημένα». Η μάνα του σοριάζεται σαν αστραποκαμένη και ακούσαν αστενάσματα και ουρλιάσματα σπαράζουν τα αυτιά, γροθιές τεντώνονται και σφίγγονται και δέρνουν τα δυο και ξεχωρίζονται τα χέρια και σπαράζουν και ξεριζώνουν τα μαλλιά και μύριες ματιές πέφτουν προς το θρονί του Κρούταγου και γκίζουνε τον τζάρο βουβά παρακαλώντας τον και σαν απελπισμένα. «Δε θέλουμε εμείς λεύτεροι και ο νιός μακριά μας δούλος, κάλιο να φαν τα σίδερα για πάντα τη ζωή μας». Και έπιαζε ο λόγος ο γοργός και άπλωσε πέρα ως πέρα. Έτσι τα κύματα ο βοριάς τον απαστάλο απλώνει. Παρά μακριά του λεύτερη, κάλιο μαζί του σκλάβη. Ποιος είναι ο γιος της χείρας, ποιος ο μόσκανα θρεμένος, προσκυνητάρι ενός λαού και ενός λαού λαχτάρα, κι αν τον κρατήσει ο Κρούταγος και τι κακό θα κάνει. Κόψε κιθάρα μου επική το δρόμο σου και πάρε το μονοπάτι ενός καιρού πρωτύτερου και τράβα. Ήτανε μέρα θερισμού, μεσημεριού ώρα ήταν, ο κάμπος ο κατάσπαρτος μόλις γλυκοσαλεύει, σαν ένα κύμισμα παιδιού ξανθότατου στην κούνια. Το κόψανε για μια στιγμή το θέρισμα και οι αργάτες, και δεν ακούγεται δαλιά και δεν γρυκέται γούσλα, της μέρας είναι η ζωγραφιά, της νύχτας η γαλήνη. Τα περιστέρια ταιριαστά φωλιάζουν και κοιμούνται, και κάποια σαχιονόβολα που δεν τα λιώνει φλόγα. Με στα χωράφια που και οι παπαρούνες γέρνουν στεγνές τις πορφυρόμαυρες θωριές τους προς το χώμα σαν να ζητάνε από τη γη το δρόσος που δεν βρίσκουν και από τη λαύρα στέκονται σωμένες οι αγελάδες με τα μεγάλα μάτια τους τα μαύρα που γυαλίζουν και από μακριά σαν πλάσματα φαντάζουνε πετρένια και από το διάβα του καιρού μαυροκυτρινισμένα. Τον ίσιο τους ανώφελο ξαπλώνουν τα πλατάνια και σαν να καρφωθήκανε τα φύλλα στα κλαδιά τους. Στυλώνει ο γύλιος τη ματιά, ματιά πυρή φιδίσια, τη γη το μύριο πλούμι στο πουλί για να βασκάνει. Και κάθε τι καλό, γερό και λιγερό και μέγα, σωπαίνει και ονειρεύεται και δένεται από μάγια.
να πάρει λίγη ανάπαψη δεν πρόφτασε και η χείρα στον τόπο της αρχόντισσα και στη σκλαβιά Θερίστρα και τρέμει και σηκώνεται και τρέχει στο παιδί της. Μαραζωμένος ο άντρας της από την καταφρόνια και απόμενε με το παιδί μονάκριβο βλαστάρι. Κρεβάτι λευκοπράσινο κι όσο να πάψει ο θέρος του στρώνει για να κοιμηθεί με κάποια χλώη σαθάμα μέσα στη βράση και μανθούς που σαν να ξεψυχούσαν κάτω από δάφνη σίσιωμα στο ρίζωμα της δάφνης. Μα είναι κοντούλι το δεντρί και να ψηλώνει ο γύλιος και οι χτίδες του κατάσταυρα του αγόρι της χτυπάνε και τα γραντεύει. Παένοντας για να το πάρει βλέπει κάτι σαν μέγα σύγνεφο που γόρχο χαμηλώνει και παίρνει και ζυγιάζεται ίσα πάνω από το βρέφος και να το κρύψει πολεμά και να το πάρει του ήλιου κοιμίζοντας το πιο βαθιά στην πυκνεράδα του ίσιου. Ξαφνιάζεται και λαχταρά και ξεφωνίζει χείρα. Δεν είναι μέγα σύγνεφο, δεν είναι αχνού μαυρίλα. Νάτος, αητός κυνηγητής, αητός καμαρομήτης, με τα τετράπλατα φτερά, τα κλαδωμένα πόδια και το κορμί το παρθαλό, το κίτρινο άσπρο μαύρο. Στις γυναικώς το ανάκρασμα τρέχουν και ακόμα τρέχουν θερίστρες, θεριστάδες, λαός από παντού και οι αργάτες για να φτούν πετροπόλεμο να διώξουν τα αγριοπούλη και τα αγριοπούλη φεύγει μια και μια ξανασημώνει και 7 φορές το κυνηγάν και 7 φορές γυρίζει πάνω από τον ύπνο του παιδιού να πλώσει τα φτερούγια. Και να ένας γέρος δουλευτής που κάτεχε από μάγια και από μαντέματα ένιωθε, πρόβαλε και είδε και είπε. Μεγάλη χάρη του Θεού και δόξα στο όνομά του και ο Σταυραϊτός είναι σταλτός από το θέλημά του. Τον ερχομό της άνοιξης μας δείχνει το λελέκι και εσύ χινόπορο μας λες η Κυκλαμιά πως ήρθε, μας λέει τη μοίρα την τρανή και ο αητός ο μακρομάτης, η κουκουβάγια όπου ακουστεί τη συφορά μινάει, το χελιδόνι όπου σταθεί την ευτυχία μοιράζει και όποιον ισιώσει Σταυραϊτός αυτός θα βασιλέψει. Το λόγο δεν απόσωσε κι άλλος το λόγο παίρνει, γραμματικός, πνευματικός των περασμένων και είπε «Ακόμη δε σωθήκανε τα 500 χρόνια που οι βάνταλοι και οι βάνταλοι χυθήκανε του κόσμου, τη Ρώμη διαγουμίζουνε, την πόλη φοβερίζουν. Ο γεζρίχος ρίγαστος του Ατίλα σταυραδέρφη, χυμά χτυπά σκορπανικά και εισφάζει ξολοθρέφει τα σχέρι το βασιλικό το σφιχτοκλή, το αδράχνη στα ξόβεργα τα δυνατά στα σιδερένια βρόχια». Κοπαδιαστά μακρόσυρτοι περνάνε από μπροστά του και οι σκλάβοι. Από το ψήλωμα τους βλέπει ο Γεζερίχος. Ο Γεζερίχος πρόσταξε «Σ' όλους φωτιά μαχαίρι» και τον τζελάτη καρτερά να ραδιασμένη σκλάβη και ένα σκλαβάκι μοναχά δεν καρτερά κοιμάται και ενώ σαϊτού τα ολάνυχτα φτερούγια το σκεπάζουν. Και ο βάνταλος ξαφνιάζεται καινούρια βιά τα βγάζει. Μην τον μοιράζετε το νιώτο γλύκο χυμισμένο, το γράψε η μοίρα βασιλιάς να στυλωθεί σε θρόνο. Κι αντί μαχαίρι και φωτιά την αγκαλιά του ανοίγει και έστρεξε ο λόγος, βασιλιάς φρονιάστηκε και ο σκλάβος. Κι ήρθε και η μάνα και έσκυψε προς το παιδί της και είπε «Σου πρέπει εσένα αγάπη μου βασιλικό στεφάνι, εσένα είναι πατρίδα σου τ' Αλέξανδρου η πατρίδα του πιο μεγάλου βασιλιά που του βουρκέφαλου ήταν ο καβαλάρης και ύστερα του κόσμου ο καβαλάρης. Κι ήταν εσέ ο πατέρα σου χρυσού δεντρού κλονάρι και πέτρα εγώ σκοταδερή κορώνα αγιασμένης. Αίμα στις φλέβες σου κρατάς Άγιο Κωνσταντινάτο. Το δέντρο των Αρσάκηδων κλόνια και ακόμα κλόνια σε δύση και σ' ανατολή βασιλικά θα σπείρει». Και ακόμα αεροζιάζονταν ο αητός με τα φτερά του. Τέτοια δροσιά ζωντάνεψε καρδιές μαραζωμένες και σέκαιε το μεσημερινό του θεριστή λιοπύρη και τέτοια βγή προφητικιά το γλυκοχάραμά της μέσα στο νου το ξάπλωσε τάχαρου σκλάβου κόσμου. Το όρνιο το μακροφτέρου γοφτερούγια σε και πάει, όμως το μάγεμα έστεγε του ίσιου του για πάντα και έτσι από εκείνη τη στιγμή και από τη μέρα εκείνη τον νιωτον είχαν κόνισμα και τον επροσκυνούσαν. Έβγα κιθάρα μου επικεί μέσα από το μονοπάτι που πήρες και ακολούθησε το δρόμο σαν και πρώτα. Και του μιλά και ο κρούταγος της Βουργαριάς ο Τσάρος. «Ποιος είσαι εσύ ο περήφανος, ο αρχοντομαθημένος? Ο γιος της χείρας είμαι εγώ, μονάκριβη της κλήρα. Πες μου και ποιος ο τόπος σου, πώς λένε το χωριό σου? Μακεδονίτης είμαι εγώ και το χωριό μου η Νίκη. Έρχεσαι στο παλάτι μου, παιδόπουλο δικό μου, να μου βαστάς τη βέργα μου, τα άρματα να μου ζώνεις, να μου βοηθάς το ντύσιμο, να μου σελώνεις το άτι, να έχεις περίσσια τα αγαθά, καντάρια το χρυσάφι. Πολύ σου η χρόνη ρίγα μου και η χάρη σου μεγάλη, μα όπου το χώμα σκλάβωτο και το παλάτι μου είναι, δουλεύω μόνο που αγαπώ και όπου με λαχταράνε και εγώ είμαι το παιδόπουλο στον ίδιο τον εαυτό μου.
Ρίγα βαριά είναι η βέργα σου για τα δικά μου χέρια, κι όντας μου τύχει αρματοσιά τη ζώνο του κορμιού μου. Η μάνα μου δεν έμαθε την τέχνη της στολίστρας και μέσα στο χρυσάφι σου τον ύπνο μου θα χάσω. Ο νιός απολοήθηκε του κρούταγου του τσάρου, τα λόγια τα λεβέντικα τα είπε γλυκά σαν κόρη και του έλαμψε στο πρόσωπο τριανταφυλλένια λάμψη. Και συγνεφιάζει ο βασιλιάς και οι πρώτοι του φρενιάζουν, φέρθηκε ο νιός απόκοτα και θάνατος του πρέπει. Κρούταγε, από το θρόνο σου τεινάζεσαι και ολόρθος φιλείς τον νιός στο μέτωπο, του λες παλικαρίσια. Γύρισε στη μητέρα σου και τρέξε στους δικούς σου και γλέντισε την νιώτη σου χάρου την αφοβιά σου. Κι αν είσαι λιονταρόπουλο κι εγώ είμαι λιόντας, είπα. Σαν αγριέψει η θάλασσα και σηκωθεί η φουρτούνα και το καράβι πάει και ξέρα τρίψαλο το κάμι και οι ταξιδιώτες μαζοχτούν έρμη σε μια βαρκούλα και φέρνονται και δέρνονται μερόνυχτα και πάνε και μια απέραντη ερημιά μαύρου νερού του τρώει και έξαφνα, απάντεχα, βαθιά λευκό πανί αντικρίσουν που όλο σαλεύει, ανοίγεται και έρχεται και σημώνει. Δε χαίρονται τέτοια χαρά, με τέτοιο δε μεθάνε μεθύση, δεν τα δέρνουνε τα γύρω τους με τέτοιο βουητό πανηγυριώτικο, τα χέρια δεν υψώνουν προς τα ουράνια ολόκαρδα, δεν τραγουδάν τη νίκη σαν τη βοή και τη χαρά και τη γιορτή του κόσμου που ο νιός τους ξαναδόθηκε που νίκησε ο Λεβέντης. Κι ακούστη τότε ένα πουλί κρυμμένο σε ένα δέντρο και ακούστηκε τραγούδαγε πασίχαρο τραγούδι. Δεν γελάει δά σαν το πουλί, σαν άνθρωπος μιλάει. Ψες που γλυκοκοιμήθηκα μες στο όνειρό μου τι είδα. Της πόλης είδα το ιερό, το μέγα το παλάτι και της αυλής του παλατιού κατάμεσα ένα δέντρο, δέντρο κι παρισόδεντρο, χρυσά ήταν τα κλαδιά του, χρυσά τα φύλλα του, χρυσή και η ρίζα και η κορφή του και στην κορφή καθότανε περήφανος Λεβέντης. Γεια σου, χαρά σου, γε μου εσύ, της χείρας το καμάρι. Περήφανέψου Ανατολή και ζηλωφτό να δύσει και εσύ Κωνσταντινόπολη βάλε τα γιορτερά σου γένος μακεδονίτικο φυτρώνει και καρπίζει βλαστούς και παραβλάσταρα ξαπλώνει βασιλιάδες κι είναι της χείρας το παιδί το πρωτοβλάσταρό του. Ανοίγει και η χρυσόπορτα διάπλατη και προσμένει τους βασιλιάδες να διαβούν με τις χρυσές κορώνες. Σκίστε τη γη και μέσα της κρυφτείτε ντροπιασμένοι σαρακινοί και νορμανοί και βούργαροι και Ρούσοι.